Σύντροφοι τηλεθεατές, δεν έχουμε δημοκρατία, δυστυχώς δεν έχουμε δημοκρατία. Η δημοκρατία προϋποθέτει ισονομία, ισονομία μεταξύ πολιτικών και πολιτών. Εδώ δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Κομματική χούντα έχουμε. Αλλά και ο Γιωργάκης δεν κάνει. Μην τρελαθούμε. Δεν κάνει ο Γιωργάκης. Έχει μαζέψει τους φίλους του και παίζει την κυβέρνηση. Έχει μαζέψει τους φίλους του. Ο Γιωργάκης πιστεύει ότι είναι πρόεδρος μη κυβερνητικής οργάνωσης. Δεν ξέρει από αυτή τη δουλειά. Θα μας καταστρέψει, παιδιά. Στην αντίληψη της καθημερινής συζήτησης θεωρείται κανείς ότι είναι κάποιο χτύπημα στο κεφάλι. Έκανα οικοδόμος, έκανα μπογιατζής, έκανα κυπουρός, έκανα σερβιτόρος, έκανα βενζινάς, έκανα καθαριστής. Το παίζεις μπούλης, δικέ μου, αλλά μ' αρέσει. Έτσι στείνονται ρε μάγκα οι μεγάλες δουλειές. Λεφτά υπάρχουν αν τα διεκδικήσεις. Εμείς δεν είμαστε κυβέρνηση παλαιού τύπου. Παίζουμε άλλο παιχνίδι. Έτσι, παίζουμε NBA τώρα. Λεφτά υπήρχαν, αλλά βεβαίως το μεγάλο ερώτημα είναι πού πήγαν τα λεφτά. Για τη νέα σύμβαση πρέπει να πάμε σε δημοψήφισμα. Και ήταν το πρώτο που είπα στο πρώτο Υπουργικό Συμβούλιο και συνεχίζω να το λέω, είμαστε αντιεξουσιαστές. Καλά σε έκοψα, δικέ μου, από την αρχή για ανάρχα. Μια δήλωση για τον Πρωθυπουργό θέλω να κάνω μόνο και τίποτα άλλο. Πέστε μου. Το μονί της μάρας του Χρυφή. Ναι, τι είπατε. Όπως απορρίψαμε το μνημόνιο 1, έτσι απορρίπτουμε και αυτά που προεξοφλούνται πια για το πολύ χειρότερο μνημόνιο 2. Να είστε σίγουροι και να μου έχετε εμπιστοσύνη. Δεν είναι πουκάμισα οι απόψεις για να τις αλλάζεις. Σαμαράς Αντώνιος, ναι σε όλα. Αν ζήσω θα τους γαμίσω. Εάν δεν ζήσω και με σκοτώσουν θα μου κλάσουν τον μπούτσον. Οι μάσκες έπεσαν. Και συνεχίζω να το λέω, είμαστε αντιεξουσιαστές. I would have fucked you in the ass Saturday. I'll fuck you in the ass instead. Woo! Να γνωρίζουνε αυτά τα καθάρματα ότι όταν έρθει η ώρα τις κουκούλες τους θα τις κατεβάσω. Τι έγινε ρε μεγάλε, ποιος είναι αυτός πάλι? Καλά ρε πλάκα μου κάνεις. Εσύ δεν είπες γίνεται χαμός σε αυτή τη χώρα και δεν βγαίνει ούτε ένας πούστης να μιλήσει? Ναι, το είπα. Αλλά αυτός ποιος είναι? Ο πούστης, που έλεγες? Καρατζαφέρης Γεώργιος. Ναι. Θέλουμε έναν πρωθυπουργό που μπορεί κάτω από τη σκέπη του να βάλει και τον Παπανδρέου και τον Σαμαρά και τον Καρατζαφέρη. Και υπάρχει αυτός. Είναι ένας άνθρωπος που και τρεις έχουμε ψηφίσει. Ο Κωστής Στεφανόπουλος. Ο Κωστής Στεφανόπουλος. Ο μόνος που ακούσει. Τώρα βάλουμε τον Προβόπουλο, τον Παπαδήμο κτλ. Ποιος τους εμπιστεύεται, ποιος τους γνωρίζει, ποιος ξέρει το ανάστημα που έχουν. Ρώτησε τον μπούτσο μου και μου είχε πει όχι. Να φωνάξουμε τον καλύτερο. Ποιος είναι ο καλύτερος σήμερα? Ποιος θα βγάλει τη χώρα από την κρίση? Πιστεύω και προτείνω, μπορεί να είναι κάποιος άλλος. Μπορεί κάποιος άλλος να προτείνει κάποιον άλλον. Είναι ο Λουκάς ο Παπαδήμος. Είναι ο Λουκάς ο Παπαδήμος. Ξαναρώτησα τον μπούτσο μου και μου είπε πάλι όχι. Καταλάβατε? Γεωργιάδης Άδωνης. Ναι σε όλα. Αν νομίζουν ξαφνικά οι βουλευτές του λαού θα φύγουν όλοι να ακολουθήσουν τον μέγα ηγέτη Αντώνη Σαμαρά. Αν νομίζουν ότι οι ψηφοφόροι του λαού θα πάνε να ψηφίσουν όλη η Νέα Δημοκρατία γιατί εξελέγει ο Σαμαράς αρχηγός, προφανώς ο άνθρωπος έχει πολιτική σκέψη νηπίου. Γιατί αυτά δεν θα γίνουν. Δεν πας να ξυπνήσεις. Να βρεις καμιά γκόμενα να συνέλθεις, λέω εγώ. Γελίε. Για να φέρουν τον εκλεκτό του στο Γιωργάκη, οπότε θα μας πάνε σε μια συνεκμετάλλευση στο Αιγαίο. Πώς? Παιδιά, τα πετρέλαια, εδώ έχουμε πετρέλαια. Μπράβο. Κόφτη πλάκα ρε φίλε να μου και πες που πάμε γιατί κοντεύουν να βράσουν τα ροβίθια μαλάκια να μου. Λοιπόν, άκουσα κάτι. Αυτά δεν πάω να τα δώσεις. Έχεις κολλήσει. Διαγράφονται χ και παίρνω κι εγώ άλλο ένα 40% για να εξοφληθώ από τα κοιτάσματα. Θρίαβος θα λέει ο Γιωργάκης. Όλες οι κυβερνήσεις από την Επανάσταση 1821 μπαζεύανε χρέη, όλοι χρεώναν την Ελλάδα, εγώ έρχομαι και τα διαγράφω. Έλληνες, δοξάστε με.
πάει και το 40%. Και έτσι λοιπόν θα έχουμε τη συνεκμετάλλευση στο Αιγαίο. Αυτό είναι το σενάριο της επόμενης δεκαετίας. Πετρέλαιο δεν έχουμε, ή τουλάχιστον μέχρι τώρα δεν έχουμε βρει παρά ελάχιστα. Όταν ήμουν στο Λονδίνο, η κυβέρνηση εξήγηλε νέα μέτρα για την αξιοποίηση του ορυκτού μας πλούτου. Βέβαια, εκείνο τον καιρό ένας μεγαλοβιομήχανος έλεγε ότι ο ορυκτός μας πλούτος είναι πρίκα της καθυστερημένης Ελλάδας για το γάμο της με την προηγούμενη Ευρώπη. Πού να ξέρω όμως ότι κράτος στην ουσία είναι αυτός. Όχι μόνο το ορυκτό μας πλούτο δώσαμε πρίκα στην ΕΟΚ, κυρίως στην ΕΟΚ, αλλά όλη την Ελλάδα. Εμείς δεν είμαστε κυβέρνηση παλαιού τύπου. Παίζουμε άλλο παιχνίδι. Έτσι, παίζουμε NBA τώρα. Και ανακοινώνω σήμερα από τη Θεσσαλονίκη ότι η Ελλάδα ξεκινά έρευνες πετρελαίου και φυσικού αερίου στο Ιόνιο και στη Νότια Κρήτη και η απόφαση αυτή, η σχετική προκήρυξη, υπογράφεται άμεσα. Κλείνουν και τον τάφο τους προδοσία, εσχρή κι δυο, κυρίες και κύριοι, κάτοικοι της Ελλάδος. Εμείς πολεμήσαμε για την Ελλάδα. 15 χρονών ήμουν εντάξει. Μην μου λένε τώρα ότι παππούλια προδότης. Πρώτη φορά ζητώ από το Θεό να με ακούσει, να πεθάνουν οι προδότες. Και να μας βρίζει εμάς προδότες, για όνομα του Θεού. Έξω από την Ελλάδα ρε προδότες, έξω γάμο του σπίτι σας γάμο. Και συνεχίζω να το λέω, είμαστε αντιεξουσιαστές. Μητσοτάκης Κυριάκος, ναι σε όλα. Μπακογιάννη Θεοδώρα, ναι σε όλα. Να πάνε στο διάλο όλοι. Ο Θεός να στείλει καρκίνο στο Μητσοτάκη και όλα του τα σόγια και στον Παπαντρέου και όλα του τα σόγια. Να φύγω από την παρέτηση. Δεν θα φύγω καθόλου. I would have fucked you in the ass. Woo! Αρχίζει μαλάκα! Άντε γαμίσου, εσύ είσαι το παρακράτος μαλάκα! Εσύ είσαι το παρακράτος μαλάκα! Εσύ είσαι το παρακράτος βλάκα! Έξω γάμο του σπίτι σας γάμο! Θα ψηφίσαμε για άλλα πράγματα. Σε ψήφισε και εγώ σε ψήφισα. Αλήτες, έχεις αφήσει τον κόσμο χωρίς δουλειά. Εσύ είσαι αλήτης και το ξέρεις. Έλα, σε παρέτσι λίγο. Τους Γερμανούς να πας να προσκυνήσεις. Αλήτη. Αλήτη. Όχι μία. Αλήτες. Λοιπόν, βλέπετε τον Ανδρέα τον Λοβέρδο, ο οποίος προσέρχεται. Ήδη του έχουν τραβήξει το σακάκι και είναι με το μισό σακάκι βγαλμένο. Στην πλάτη έχει τα σημάδια από... είναι καθαρισμένο το σακάκι. Τι τα θες φίλε μου, η ουσία είναι ότι αυτοί δεν είναι πατριώτες. Και από πότε έπαψαν να είναι πατριώτες? Και πότε ήταν? Τελικά που πάμε σύντροφε? Στα αεροδρόμιο. Στα αεροδρόμιο πάμε.